Εντάξει, είμαστε πίσω και μόνο θα παίξω το παιχνίδι έτσι. Ναι, πήρα μία μπάλα. Μόνο πρέπει να βάλω γκολ. Κοιτάξτε. Ναι, μόνο παιχνίδια παίζουμε σήμερα. Ναι, και άλλα stuffs. Άμα θέλω μπορώ να πάω να παίξω Bloxbrax. Άμα θέλετε. Αυτό είναι το tablet μου. Πού είναι? Bloxbrax. Εδώ. Κοιτάξτε. Το δικό μου record είναι λίγο μεγάλο. Ναι, τώρα αυτό μόνο είδα το βίντεο. Τώρα για σας. Και χαρά σας και καλό.